Κοίταξε, καταρχήν ο Μακδόνα έχει αυτό το στοιχείο της μαύρης κωμωδίας, πράγμα που σημαίνει ότι την ίδια στιγμή που γελάς, οι καταστάσεις μπορεί να είναι πολύ τραγικές και πολύ δύσκολες για τους ήρωες και κάποιες φορές είναι και πολύ συναισθηματικός ο Μακδόνα στην πρώτη φορά. Δηλαδή, είναι έντονο το συναίσθημα και το βάσανο των ηρώων. Ο Μακδόνα νομίζω ότι αυτό θέλει να πει είναι ότι κανείς κυνηγάει στη ζωή του αυτό που είχε ανάγκη οπωσδήποτε να βρει, μέχρι είτε να το βρει, είτε να κουραστεί, είτε να καταλάβει ότι δεν πρέπει να το ψάξει με αυτόν τον τρόπο, ίσως πρέπει να στρέψει αλλού το ενδιαφέρον. Στην πραγματικότητα νομίζω ότι πίσω από όλη αυτή τη μαύρη κωμωδία κρύβεται αυτό το εσωτερικό ταξίδι που κάνει ο κάθε άνθρωπος στη διάρκεια της ζωής του. Δηλαδή έχουμε έναν άνθρωπο, δεν ξέρω αν μπορώ να αποκαλύψω κάτι την ιστορία, έχουμε έναν άνθρωπο που ψάχνει το χέρι που κόψανε από τον καρπό όταν ήταν 17 χρονών. Αυτό είναι το ρεαλιστικό κομμάτι της υπόθεσης, αλλά αν το δει κανείς κάπως αλληγορικά, ψάχνει ένα χαμένο κομμάτι του εαυτού. Όλοι έχουμε τέτοιο χαμένα κομμάτια. Κάποια στιγμή στην διάρκεια της παιδικής μας ηλικίας κάτι κόπηκε, κάτι εκορτηριάστηκε. Αυτό ψάχνει να βρει ο ήρωας και νομίζω ότι όλοι αυτό ψάχνουμε να δούμε με έναν τρόπο. Προσπαθούμε κάπως να αναπληρώσουμε ένα κενό που έχει δημιουργηθεί κάποια στιγμή στη ζωή μας. Θέλω να μου πεις λίγα λόγια για την ηρωίδα που ενσαρκώνεις εσύ, το όνομά της και τι τύπους είναι. Λοιπόν, εγώ είμαι η Μέριλιν. Η Μέριλιν είναι ένα κορίτσι, είναι μια Αμερικανίδα, λίγο τσιρό, καλυτάκι, ξανθιά, που τα έχει με έναν τύπο που είναι μαύρος και πουλάει πόρτο. Είναι μικροαπατεώνες, είναι καλά παιδιά, αλλά θα θέλω πολύ να τους τύχει μια καλή. Αυτή η καλή στην προκειμένη περίπτωση είναι το να ψάχνουν να βρουν το χέρι που αναζητά αυτός ο άνθρωπος και να το πουλήσουν. Φυσικά δεν μπορούν να βρουν το πραγματικό του χέρι και πρέπει να τον εξαπατήσουν, προσφέροντας στο δικό του ένα χέρι που δεν του ανήκει. Και αυτός το αντιλαμβάνεται και έτσι γίνεται ό,τι γίνεται. Η Μέριλιν είναι ενεργητική, κυκλοθυμική, νευρική, έχει μια έντονη σχέση με το αγόρι της, τσακώνονται πολύ. Αυτό που φαίνεται όμως είναι ότι αγαπιούνται και πάρα πολύ. Το έργο το οποίο είναι πολύ ιδιαίτερο και κρύβει πολύ μεγάλη ευαισθησία. Είναι πολύ ανθρώπινο και ας μην φαίνεται σε πρώτο επίπεδο. Είναι ένα θέμα το οποίο με δημιουργεί το ενδιαφέρον το πώς κάποιοι άνθρωποι σκέφτονται πάνω στο συγκεκριμένο αυτό. Το έχει να κάνει βέβαια με την παιδική κακοποίηση και τα ψυχολογικά τραύματα που κουβαλάει ένας άνθρωπος όλη του τη ζωή από την παιδική του ηλικία. Και είναι πάρα πολύ λαπηρά και με ωραίο τρόπο δοσμένο από τον συγγραφέα του έργου. Ένας λόγος είναι αυτός, άλλος λόγος είναι οι συνεργάτες. Από την πρώτη μέρα μέχρι και τώρα, δόξα τω Θεώ, έχουμε πάρα πολύ καλή συνεργασία, σε πολύ καλό επίπεδο, πολύ καλό πνεύμα. Από το πετρημένο που λένε όλοι περνάμε καλά στις πρόοδες. Δεν έχει πει ακόμα, θα βγει όμως. Ωραία. Είναι η πρώτη σου επαφή με τον συγγραφέα, τον Μακδόνα, ή έχεις ξανακάνει την άλλη? Είναι η πρώτη, είναι η πρώτη και η αλήθεια είναι ότι δεν ήξερα τη δουλειά του και μέσα από αυτό το έργο τον εκτίμησα ιδιαίτερα.
διαπιστώσει αυτό που έχουν κόψει το χέρι. Το ακούμε αυτό μέσα στο έργο. Αλλά έχει σκοπό τη ζωή του να βρει και το χέρι του προκομμένο. Είναι ένας παράξενος κόσμος δηλαδή. Αυτό έχει ανάγκη σε μεγάλες σπουδαιότητες πράγματα που θα φέρουν να Ωραία. Για το τέλος, να κοιτάξετε την κάμερα και να πείτε στον κόσμο ότι ναι, όμως θα του αρέσει αυτή η παράσταση, γιατί πρέπει να έρθει να δει την παράσταση. νομίζω ότι ο κόσμος πρέπει να έρθει να δει την παράσταση. Δεν ξέρω ακριβώς το παρκώς δεν πρέπει να πω. Αλλά πάση περιπτώσει όπου και να είναι παρκώς, νομίζω ότι ο κόσμος πρέπει να δει την παράσταση να βγάζει γέλιο. Και εμείς που συμμετέχουμε γελάμε, ευχαριστιόμαστε δηλαδή με αυτό που κάνουμε και είναι πολύ σημαντικό όταν οι ηθοποιοί έχουν γίνει ομάδα και ευχαριστούμε με αυτό που κάνουμε. Εγώ είναι απόλυτα κατανοητό, δεν κρίνει να είναι μας λέει. Έχει έξυπνους διαλόγους, αποδίδονται πολύ καλά καλεσμένους από τους συναδέλφους και υποθέτω ότι μάλλον καλά θα προσπαθήσουμε και για καλύτερα. Για όλους αυτούς τους λόγους νομίζω ότι εξής είναι αυτό. Νομίζω ότι θα του βγει αβία στο γέλιο, βγάζει γέλιο. Και φεύγουμε και με κάποια ερωτηματικά να έχουμε να σκεφτόμαστε. Ωραία. Βασικά ήθελα να πει ο Μακδόνα γράφοντα. Νομίζω ότι επειδή όλοι ψάχνουμε κάτι στη ζωή μας και ειδικά στις εποχές αυτές που είναι και λίγο δύσκολες, ψάχνουμε να βρούμε την αλήθεια μας, τους άνθρωπους γύρω μας που να μπορούμε να μας κάνουν να νιώσουμε καλά, να μπορούμε να δημιουργούμε σχέσεις που να είναι στέρεες και να βασιζόμαστε σε αυτές. Νομίζω ότι το έργο αυτό θέλει να δείξει. Το πόσοι άνθρωποι είναι αποξενωμένοι, ενδιαφέρονται για πράγματα τα οποία δεν έχουν ουσία. Και το σημαντικό ενός άλλου ανθρώπου και η ιδιαιτερότητά του δεν γίνεται αντιληπτή από το περιβάλλον. Και αυτό είναι, δηλαδή ο κάθε άνθρωπος μπορεί να έχει κάτι που να ψάχνει και να είναι ιδιαίτερο γι' αυτό. Δεν χρειάζεται να το κρίνουμε, ούτε να το κατακρίνουμε. Θεωρώ ότι ο κάθε άνθρωπος έχει έναν στόχο και πηγαίνει προς τα εκεί. Οπότε νομίζω ότι αυτό είναι το κεντρικό μήνυμα του έργου. Η ανάγκη του ανθρώπου να βρίσκει πράγματα μέσα στη διάρκεια της ζωής του και να ανακαλύπτει και να πετυχαίνει του έναν στόχο που τον κάνει και να πορεύεται στη ζωή του ανάλογα και να φτιάχνει το περιβάλλον. Θέλω να κοιτάξετε στο φακό και να πεις στον κόσμο να τις θέσεις που πρέπει να σας αρέσει η παράσταση. Πιστεύω ότι πρέπει να έρθουν να δείτε την παράσταση, γιατί είναι ένα έργο το οποίο θα σας κάνει να γελάσετε, να προβληματιστείτε και είναι μια ωραία δουλειά που έχει γίνει με κόπο και σε συνθήκες οι οποίες είναι δύσκολες γύρω μας και νομίζω ότι αξίζει ένα έργο το οποίο μιλάει για κάποια πράγματα και προβληματίζει να υπάρχει και να το βλέπει ο θεατής και να βγαίνει πιο προβληματισμένος και το κυριότερο είναι ότι μέσα από αυτό μπορεί ο καθένας από εσάς να δει στοιχεία του χαρακτήρα του και την προσωπικότητά του ή πλευρές που μπορεί να μην είχε δει.